Καλησπέρα τζακάλια μου σε ένα ακόμα V-Face βίντεο, σε ένα ακόμα μοτοβλογκάκι. Σήμερα έχουμε να συζητήσουμε πάρα πολλά πραγματάκια. Έχουμε βασικά να σας αποκαλύψω πολλά πραγματάκια. Το πρώτο πράγμα που θα δείτε, εννοείται, είναι το καινούριο μας κόσμημα. Για μας άλλα είναι τα κοσμήματα, για γυναίκες είναι άλλα, για μας είναι άλλα. Λοιπόν, και το κόσμημά μας το καινούριο είναι αυτό εδώ το view που θα δείξω τώρα. Όχι τώρα, τώρα. Λοιπόν, νέο view λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνετε, 360 κάμερα, η X3. Την ήθελα εδώ και καιρό, η αλήθεια είναι, μου δόθηκε ευκαιρία, εννοείται πως δεν έκανα πίσω, με τη μία την πήραμε. Έχουμε να δοκιμάσουμε πολλά, έχουμε και μικρόφωνα να βάλουμε πάνω στην κάμερα, αλλά ένα εξάρτημα μας ήρθε λίγο face, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Θα έρθει το σωστό, το original, και θα κουμπώσουμε και τα μικροφωνάκια επάνω. Και προς το παρόν ο ήχος είναι από το κράνος μου, από το Bluetooth δηλαδή. Έχουμε μαζί μας και παρέα, από ό,τι βλέπετε πίσω. Έχουμε παρεούλα, νεοσύλλεκτη, μηχανόβια, Dark Siren. Θα έχω από κάτω στο description φυσικά το Instagram, TikTok και ό,τι social έχει. Άμα θα θέλετε θα πάτε να την ακολουθήσετε. Έχει το 300 το MT. Πολύ δυνατό μηχανάκι, πολύ ωραίο μηχανάκι, ειλικρινά, ελαφρύ, για νεοσύλλεκτος. Σε αυτή την ηλικία 18, 20, 21 είναι πάρα πολύ ωραία μηχανή, να πεις ότι θα κάνεις τα πρώτα σου βήματα, θα μάθεις τις πρώτες εμπειρίες τέλος πάντων. Είναι υπερβολικά πολύ δυνατό μηχανάκι για αυτά τα πράγματα. Αυτά προς το παρόν. Τώρα πάμε να κάνουμε μια όμορφη διαδρομή. Και τα μικρόφωνα που έχω πάρει, sorry να προσθέσω επίσης, θα δείτε και τις φωτογραφίες φυσικά για τις κάμερες που πήραμε τα καινούργια κομμάτια. Δεν έχω το στυλ να κάνω unboxing, μην με κράξετε κάποιοι, δεν θα το κάνω unboxing, δεν ξέρω να κάνω unboxing, δεν έχω ασχοληθεί για να κάνω unboxing. Εγώ τα λέω έτσι, παμ, φάτσα φόρα έτσι, την ώρα που ξεκινήσαμε και δοκιμάζουμε το view. Αυτό είναι πρώτο τεστ, η αλήθεια είναι με την 360. Είναι πρώτο τεστ, δεν έχω ξανακάνει κάποιο παρόμοιο βίντεο να δω πώς λειτουργεί οτιδήποτε. Τα αρχικά, τα βασικά, περπατώντας έτσι λίγο στο δωμάτιο και αυτά, λίγο να δω πώς λειτουργεί. Όπα, έπρεπε να στρίψουμε δεξιά. Λοιπόν, δυστυχώς να πω και εδώ πέρα λίγο στην κάμερα ότι δεν έχουμε τον ήχο της, γιατί όπως είπα δεν έχω το εξάρτημα για την κάμερα, αλλά θα έρθουν και τα double vlogs. Προς το παρόν είναι ακόμα ένα motovlog δικό μου. Σε περιμένω εδώ δεξιά, μην βιαστείς. Μια χαρά. Κοίτα την. Δεν θα έρεψε. Θα δούμε μια όμορφη διαδρομή, θα δοκιμάσουμε βασικά και την κάμερα πίσω από τώρα τι πλάνα μπορώ να βάλω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε 3 κάμερες πάνω στο κάνει, μια τέρμα πίσω 360. Ακριβώς από κάτω της, μπορεί να φαίνεται και το 360, είναι η Hero 7, γιατί θέλω να τραβάω και τον ήχο από πίσω στην εξάρτηση. Και ίσως και κάποιο ωραίο πλάνο από δεξιά, άμα βγάζει κανένα ωραία στροφή οτιδήποτε. Και αυτή είναι εδώ την κάμερα που βλέπετε την κρανούπα μου και εμένα. Και από εδώ είναι ό,τι θα λέω σε εσάς για να βλέπετε και εμένα. Λοιπόν, οπότε πάμε σιγά σιγά να κάνουμε τη διαδρομούλα μας. Επίσης θα παίξω και κάποια πλάνα να μας περάσει και η φίλη μας από πίσω, για να δω και πώς μπορεί να τραβήξει και αυτό το ότι με προσπερνάει και έρχεται μπροστά μου και δείχνει. Αλλά άμα έχεις την κάμερα πίσω, καλύτερο view είναι να την τραβάς από μπροστά, γιατί δεν έχετε πινακίδες και τίποτα, δεν χρειάζεται καν να καλύψεις, να κάνεις να ράνεις τίποτα. Και βγαίνει έτσι πολύ πιο όμορφο το έλα αριστερά μου. Λοιπόν, τώρα που πάμε? Νόμιζα εσύ μας οδηγείς, ρε.
Γιατί δεν έχει βγει. Είναι η πρώτη της φορά. Αν για εμάς είναι η πρώτη φορά που τραβάμε με 360. Της κοπελιάς από πίσω είναι η πρώτη φορά που βγαίνει τούο βόλτα. Τούο, ούτε καν παρέα, έτσι. Τούο. Θυμάστε, πιστεύω όλοι μας θυμόμαστε πώς ήταν αυτή η πρώτη φορά που βγήκαμε με ένα φίλο, με μια φίλη, με μια βόλτα, ρε παιδί μου, μαζί με έναν ακόμα. Εντάξει, έχουμε και την ενδοεπικοινωνία, φυσικά το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο, γιατί δεν είχαμε ενδοεπικοινωνίες εμείς. Dark Siren, δεν είχαμε εμείς επικοινωνίες τότε, ξέρεις. Ανοίγαμε το τζάμι με 50 χιλιόμετρα και ουρλιάζαμε αυτά τα σκυλιά. Να ακουστούμε. Εδώ θα πάμε αριστερά. Κάνει και κολπάκια. Την πάρει την κάμερα στο φανάρι μπροστά. Μάγκες, καταρχάς να πω και κάτι ακόμα, χίλιες φορές καλύτερα αυτό το πράγμα εδώ μπροστά στο κράνος, να έχεις κάμερα, είναι λίγο βάσανο. Τα respect μου στους παλιότερους vloggers και αυτούς που κάνουν ακόμα vlog με τις κάμερες στα κράνη. Μπορεί να ζυγίσει πολύ λίγο, δεν διαφωνώ, μπορεί να κάνει, ξέρω εγώ, η κάμερα να είναι πολύ ελάχιστα γραμμάρια, αλλά και πάλι το αισθάνεσαι όταν είναι εδώ μπροστά, κρέμεται εδώ μπροστά κάτι, το αισθάνεσαι, δεν είναι ελεύθερο το κεφάλι σου, δεν είναι ελεύθερο το κράνος. Και χίλιες φορές πιο ωραία φάση είναι αυτό. Μάγκες, πραγματικά μέσα από αυτή την ιστορία τώρα, έτσι, που δείχνω στην Ελένη τη μηχανή, ρε παιδί μου, την έδειξα να οδηγάει, μάθουμε μηχανική, σιγά σιγά. Τώρα είναι οι πρώτες τις βόλτες. Θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου, δεν ξέρω αν το περνάμε αυτό και σε εσάς. Θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου στις πρώτες μου βόλτες, τι ενθουσιασμός ήταν εκείνος, δεν ήθελα να κατέβω το μηχανάκι ποτέ, ρε παιδί μου. Αν μπορούσα να είχα και ένα πάπλωμα πάνω στη μηχανή θα κοιμόμουν, ρε παιδί. Τέτοιο ενθουσιασμό το θυμάμαι κι εγώ, πόσο όμορφο και ωραίο που φαινόταν τότε. Όχι τώρα έχει αλλάξει, απλά τώρα αυτό που μου φαινόταν τότε ωραίο, τώρα μου φαίνεται βαρετό, γιατί έχω εξελιχθεί, έτσι, πάνω στη μηχανή και στον γκάζ και τα αυτά. Οπότε απλά μου φαίνεται βαρετό αυτό που έκανα τότε. Αλλά είναι ωραίο να ξαναπερνάμε αυτές τις αναμνήσεις, έστω και μέσω άλλων, γιατί μας θυμίζει τι ωραία ήταν τότε που πηγαίναμε με 60 max 80, ρε παιδί μου, και λέγαμε «Ω, μαλάκα, πήγα 80, έτρεξα μέχρι 80 χιλιόμετρα, το τερμάτισα, ξέρω εγώ». Και μας φαινόταν και τερματίζαμε κανένα διαστημόπλιο. Με μιμήσε. Λάθος πρότυπο βρήκες. Λάθος πρότυπο βρήκες, βρες κανέναν άλλο. Αν μην μείνεις εμένα θα φας καλό πρόστιμο, να ξέρεις. Δεν έχω πάει, μόνο με το φορτηγό που... δείτε, είδατε γιατί το dual vlog κάνει και γαμό τις δουλειές. Γιατί τσουπ, έρχεται επί τόπου τώρα η Ελένη και με ρωτάει εμένα ποιο είναι το πιο μεγάλο σου πρόστιμο που έχεις φάει. Και αλήθεια είναι το πιο μεγάλο πρόστιμο στην Ελβετία είναι με το φορτηγό που δεν έβγαιναν οι ώρες, ρε παιδί μου, με τα διαλύματα και αυτά. Ήμουνα σε μια πολύ δύσκολη δουλειά, δηλαδή πολύ στρες, πολύ πίεση, ενώ δεν έβγαιναν τα ωράρια, έπρεπε να τα βγάλεις. Και εγώ ψαρωμένος, αρχή εδώ πέρα στην Ελβετία, ήθελα να κρατήσω τη δουλειά και τις βαλακίες, οπότε έκανα και λάθη με τα διαλύματα και με αυτά. Και όταν με πιάσανε, ρε παιδί μου, για control, εδώ πέρα από ό,τι καταλαβαίνετε, ποιος είστε επαγγελματής οδηγοί, το ξέρετε, η κάρτα ταχογράφου κάνει έλεγχο 1 και 2 μήνες πριν. Οπότε στην ουσία πιάσανε αυτά τα λάθος διαλύματα και ήταν 800 το πρόστιμο, Ελένη, αλλά με όλα τα λάθη που έκανα, οδήγηση διαλυμάτων και όλα αυτά, τέλος πάντων, ήταν 800 το σύνολο, αλλά το πληρώσαμε με την εταιρεία μισό-μισό, δηλαδή εγώ έδωσα 400 και αυτή 400. Πάρε και το σκασίδι σου.
και πιστεύω ότι είναι κάτι πολύ δυνατό ακόμα και για να πας διακοπές, να πεις ότι θα τραβήξεις αυτά που θες να τραβήξεις, καράβια, βαρκούλες, κάτι να κάνεις πέρα κτλ. Γενικά για outdoor ασχολίες είναι δυνατή, πολύ δυνατή κάμερα, πιστεύω εγώ. Γι' αυτό και δεν ήθελα αρκετά. Και καταλαβαίνετε ότι το κανάλι παίρνει ένα δυνατό update. Πλέον έχουμε multi-views στα βίντεο μας πλέον. Και πιο πολύ το πίσω μπαίνει σε ώρα δράσης για μένα. Το μπροστά για πράγματα που θα σας λέω. Και θα γίνει ένα πολύ πιο ενδιαφέρον γενικά στα vlogs. Επίσης, σας είπα ότι πλησιάζουν και τα dual vlog και όχι μόνο dual, έχουμε παρέα, ίσως συναντηθούμε, βρεθούμε και κάνουμε πολύ ενδιαφέρον βίντεο γενικά. Αυτά από μένα, από τη Face και τα χαιρετίσματα και από την Dark Siren. Το είπα σωστά? Κάτσε να έρθει πιο κοντά. Τα χαιρετίσματα για την Dark Siren. Λοιπόν, έτσι. Και τα λέμε στα επόμενα motovlog σε πιο ενδιαφέρον βίντεο λοιπόν, τα αγκαλιά μου. Καλή συνέχεια και από μένα. Θα αφήνω να απολαύσετε εδώ πέρα τη θέα, το view. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε, τσάγια.